Στο σχολείο ο δέσκαλον εμάθιζε σα παιδεία για την ποίηση και εκείνο την ημέρα το μάθημαν έτον απάν συνομιοκαταληξίαν, την ρήμαν άμον το λέμε. Είπεν το είπενατς και σα τελευταία επαράγγειλεν σα παιδεία για εργασία στο σπίτι να του να εφτάνε απέναν δύστιχον. Παιδεία. Ο καθένας απ' εσάς θα εφτάτε απέναν δύστιχον που θα λέει για την θάλασσα, τα ταλγάνια και τα περιγιάλια και θα φέρετε το αύριο να τερούμε και την προοδόνεσον. Τάλ την ημέραν έρθαν τα παιδιά στο σχολείο, εσέβαν συντάξιν, έρθεν και ο δέσκαλον και ερχίνεσεν το μάθεμαν, έρωτεσεν ο δέσκαλον. Ποιος θα λέει το δύστιχον το έγραψεν? Έσκωσαν τα παιδιά τα χέρια του και λέει ο δέσκαλον, ας λέει μας η Μαρίκαν το έγραψεν. Αρεσκόθεν η Μαρίκα τη Σουμούλ και είπεν τε κοινές. Κάθουμνε στην θάλασσαν και έλεπα με τα κιάλια κι όνωσε μεταξίδευε σε έμορφα τα περιγιάλια. Μπράβο, μπράβο Μαρίκα, άλλος, είπεν ο δέσκαλον. Εσκόθεν ο Γιωρίκας τη Κούρτονος, ο Γιαννίκας τη Τσαχούρ και άλλα παιδεία και όλα είπανε τε κοινών τα δύστιχα με τη θάλασσα στη ρήμαν. Έρθεν και η σειρά την Νικόλα Ασιαλεπάντων που έτον κι ο λίγον ασκεμόγλωσσος να λέει τε κοινού τη ρήμαν. Κάθουνε στην θάλασσαν και τρώγα μύδια, στρίδια και τα ταλγάνια έρχουσαν και εντούνανε τα... Απάνσα το εσκόθεν ο δέσκαλον και τσαΐς και βαρκής. Εστά, άλλο τι δεν μιλές, άλλο τι δεν μιλές. Είπεν ο Νικόλας με παράπονον, γιατί δέσκαλε? Είπεν και ο δέσκαλον, γιατί εγρικό θα ένας και μόνο τότο θα λες. Και με ξέρω ποιος είσαι. Επίσηξεν ο Νικόλας, όχι δέσκαλε, και εγκακόν, και εγκακόν. Άμα και εγκακόν, τότε πέ. Τότε είπεν ο Νικόλας, κάθουμνε στην θάλασσα και έτρωγα μύδια στρίδια και τα ταλγάνια έρχουσαν και εντούνανε τα γόνατα. Έμορφα, άμα τα γόνατα Νικόλα και φτάριμαν με τα στρίδια, είπεν ο δέσκαλον. Ναι δέσκαλε, άμα τα ταλγάνια ήσαν μικρά και έφταναν ούς εκεί που επίεν ο νους.